2, Πετρίδης Γιώργος, Αγγελόπουλος. Κατάνη νούμερο 2, Λεπιτός Αγγελόπουλος. Μπράβο, φρόντι. Στοπ. Σήκωνε το πόδι σου, μπλοκάρε το και ξεκινάμε φρόντι. Μπράβο. Και ίσιο. Πέτα τα χέρια σου. Μπράβο, ωραία. Δεν το τρως το μπροστά πόδι, το low. Φρόντι. Μπράβο. Φύσια. Μπράβο, Καρυζής. Ξανά μέσα. Διπλή επίθεση. Διπλή επίθεση. Μέσα έξω, μέσα. Μέσα έξω, μέσα. Μπράβο, μπράβο. Μάτωψε τώρα round και το slow kick. Δεν τρως αυτό, γορίλα. Έτσι, μπράβο. Ξανά. Ανέβασε λίγο, πίεσε ξανά. Δύο επιθέσεις στο 90, μέσα, έξω, μέσα. Αρκεί να βρει. Και ξανά. Μπράβο. Και ξανά. Και ξανά. Μπράβο. Να ετοιμαστούν οι αθλητές για την κατάνομα νούμερο 2. Πετρίδης Γιώργος, Αγγελόπουλος Παναγιώτη και Αγγελόπουλος Νεκούκα που πάει στην Global League. Μισό λεπτό έτσι. Πάμε, ανέβασέ το. Αυτό δεν είναι ανέβασμα, πίεσε με χέρια. Μπράβο. Ξανά. Πολύ ωραία Λεωνίδα. Πίεσε 20 δευτερόλεπτα. Πάμε. Πιο τρως γρήγορα,